Καλημέρα σας. Είμαι ο Τάσος Κοντραφούρης, φιλόσοφος συγγραφέας. Καλό καλοκαίρι εύχομαι, καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Οι περισσότεροι θα είστε σε κάποιες παραλίες και θα περνάτε όμορφα με το δροσερό νερό και τα μπάνια. Χαίρομαι πολύ όταν οι άνθρωποι βρίσκουν ένα δρόμο ελεύθερης διασκέδασης. Εγώ ασχολούμαι με φιλοσοφία και φιλοσοφώ κάθε λεπτό που περνά, καθημερινά, αναλύοντας τη συνείδηση, το είναι, το ον, την αμφισημαντότητα και την ενθαδική ύπαρξη. Η ενθαδική ύπαρξη είναι ευμετάβλητη και καθορίζεται από τα φαινόμενα του ανθρώπου. Οι ιδέες όμως, κατά τον Πλάτωνα, είναι αιώνιες και αληθινές. Καθορίστε λοιπόν τις ιδέες που καθορίζουν τη ζωή σας. Καθορίστε το τι σκέφτεστε. Καθορίστε πώς περνάτε το επόμενο λεπτό. Είναι η δημιουργία. Η δημιουργία είναι το γίγνεσθε του ανθρώπου που προσπαθεί συνεχώς να αλλάξει την καθημερινότητά του και να την κάνει καλύτερη για τον εαυτό του. Τι είναι ο κόσμος? Είναι ένα δημιούργημα του Θεού, ένα αιώνιο και αναλύωτο δημιούργημα του Θεού. Τι είναι ο κόσμος? Τι είναι ο άνθρωπος μέσα σε αυτό το δημιούργημα? Είμαστε εξωγήινοι ή είμαστε μια εξέλιξη σαν του Πυθίκου? Τι είναι ο άνθρωπος? Γιατί ξεχωρίζει τόσο πολύ από όλα τα άλλα ζώα? Τι διαθέτει που δεν διαθέτουν αυτά? Διαθέτει το πνεύμα. Το πνεύμα. Το άειλο πνεύμα. Αυτό κάνει τον άνθρωπο και τη λογική. Η ιστορία της ανθρωπότητας προχώρησε από τη λογική. Η λογική του ανθρώπου να βγάζει αληθινά συμπεράσματα τον καθόρισαν και του έδωσαν νέες ανακαλύψεις για να προχωρήσει μπροστά. Πρέπει να είναι καλός ο άνθρωπος ή κακός. Γίνεται αναγκαία κακός για να κερδίσει κάποια πράγματα που νομίζει για τον εαυτό του ότι είναι καλά. Γίνεται αναγκαία κακός και από τη ζήλια, το φθόνο και την συμφεροντολογία. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι συμφεροντολόγοι. Κοιτούν μόνο το δικό τους συμφέρον και δεν κοιτούν το κοινωνικό καλό. Θα πρέπει να κοιτούμε το κοινωνικό καλό, γιατί μέσα από αυτό θα το ευπορριστούμε και εμείς. Ο έρωτας το καλοκαίρι είναι πιο δυνατός. Σε πιέζει να ερωτευτείς. Σε πιέζει να γνωρίσεις ένα πρόσωπο που θα φωτίσει τα σκοτεινά ερμάρια της ψυχής σου. Γι' αυτό και το καλοκαίρι χαλαρώνουμε, πηγαίνουμε σε κλαμπ, πηγαίνουμε σε εστιατόρια, ανταλλάσσουμε ματιές με άλλα πρόσωπα, ανταλλάσσουμε ιδέες, συζητούμε, πίνουμε, διασκεδάζουμε, γελάμε. Και περιμένουμε έναν έρωτα που θα μας χαλαρώσει και μέσα σε μια ήρεμη κατάσταση θα ερωτευτούμε το άλλο μας μισό. Γι' αυτό λοιπόν
τον Αύγουστο οι άνθρωποι περιμένουν τον έρωτα της ζωής τους. Περιμένουν τον έρωτα που θα ξεκουράσει όλο τον χειμώνα που έζησαν και καταπιέστηκαν δουλεύοντας καθημερινά μέσα στις πόλεις. Τάσος Κοντραφούρης, Φιλοσοφία. Ευχαριστώ πολύ.